ηλίου από τα αγαπημένα καταστήματα Φάσμα. Φάσμα που μπορείτε να βρείτε και στον Πειραιά Ηρών Πολυτεχνείου 36 και στη Γλυφάδα στη Μεταξά πάνω, μεταξά 17. Συγκεκριμένα τα ξέρεις εσύ. Βέβαια και Καλιθέα, Ελευθερίου Βενιζέλο και το 48 και Δαβάκι, αλλά και στη Θεσσαλονίκη, παιδιά, τώρα πια. Όμως δεν χρειάζεται να πάτε σε όλες αυτές τις περιοχές αν μένετε κάπου μακριά, γιατί υπάρχει το ηλεκτρονικό κατάστημα. Πατάτε Φάσμα μεσαία παύλα οπτικά.gr. Φάσμα οπτικά.gr και κάνετε δουλίτσα. Μπαίνετε, βλέπετε εκεί. Δεν φαντάζεστε πόσα πολλά προϊόντα και 5.000 μπορώ να σας πω. Είναι το μεγαλύτερο ηλεκτρονικό κατάστημα οπτικών στην Ελλάδα. Θα τρελαθείτε. Όλες οι νέες συλλογές γυαλιών, ηλίου και οράσεως στα καταστήματα Φάσμα, αλλά και στο e-shop που σας είπα, Φάσμα μεσαία παύλα οπτικά.gr. Όπως τα ακούτε το οπτικά, μεσή έτσι, όχι με K, μου βάλετε K. Εντάξει, να το τονίσουμε και αυτό. Επίσης μπορείτε να ξέρετε ότι τα γυαλιά σας, τα νέα σας γυαλιά οράσεως, σας τα παραδίδουν μέσα σε μία ώρα. Και αν πάμε εκεί έχουμε και δωρεάν οπτομέτρηση. Ναι, οπτομέτρηση τι είναι? Σε μετράνε γενικώς να δει. Πολλοί δεν πάνε πια στους γιατρούς, παιδιά, να ξέρετε. Πάνε σε ένα κατάστημα και σου μετράει αν έχεις αστιγματισμό, αν έχεις πρεσβειοπία, αν έχεις μοιοπία. Σε μετράει στο κατάστημα. Και αν χρειάζεται γυαλιά, θα δίνουν μέσα σε μία ώρα. Ακριβώς. Ανάλογα με τις ανάγκες που έχεις. Ωραίο, δυνατό, Ποιος θα κερδίσει? Αυτός που θα πάρει τηλέφωνο. Σήμερα θα σας δώσουμε γυαλιά οράσεως, θα σας δώσουμε γυαλιά ηλίου από τη νέα συλλογή Καρέρα, μέσα από τα οπτικά Φάσμα. Και θα πρέπει να πάρετε τηλέφωνο τώρα και κληρώνουμε το νούμερο. Ποιο νούμερο θέλετε? 12. Εγώ λέω το 7. Εγώ θέλω το 12. Θέλω ένα τυχερό, η 12 ή 13, κάτι από αυτά διαλέγω. Πάμε και το 13 λοιπόν. Εντάξει, το 13. Πάμε και τον αριθμό 13. Το τηλεφώνημα 13 στη σειρά θα κερδίσει το γυαλί ηλίου της νέας συλλογής Καρέρα από τα οπτικά καταστήματα Φάσμα αυτή τη στιγμή, κυρίες και κύριοι, μέσα από το Λάμψη 92,3. Όλοι τώρα παίρνουμε τηλέφωνο. 2, 10, 48, 33, 9, 23. Γιατί είναι ο Λάμψη 92,3. Το έχετε καταλάβει. 48, 33, 9, 23. Το Λάμψη 92,3. 2, 10, 48, 33, 92,3. Σωμένη. Για να κερδίσετε κι εσείς, παιδιά, το ζευγάρι γυαλιών, γιατί ο ήλιος έξω λάμπει. Είναι μια πάρα πολύ ωραία μέρα και έτσι θα είναι οι μέρες από εδώ και στο εξής. Καλημέρα Άνοιξη, καλημέρα καλοκαίρι, καλημέρα Σπρονίση που λέει και ο άλλος. Καλημέρα Ελλάδα. Εδώ στο Λάμψη 92,3. Σοφία. Γεια σου Μάκη, γεια σου κορίτσια, καλημέρα. Γεια σου. Με το ωραίο όνομα Σοφία που γιορτάζει 17 Σεπτεμβρίου. Πίστη και ελπίδα. Μου χάρηκα πολύ, παιδιά. Έχω καλά Μάκη, θα ακούω πολλά χρόνια, αλλά δεν είχαμε μιλήσει ποτέ. Τι γίνεται σήμερα? Όλοι οι ακροατές που έχουν πετύχει για πρώτη φορά κερδίζουν στην εκπομπή μας. Είναι τρομερό. Μ' αρέσει αυτό. Σοφία μου, τι περιοχή είσαι, πού μένεις? Μένω κέντρο, Αθήνα. Κέντρο δεν έχω κάνει. Τώρα είμαι και Κηφισό, κατεβαίνω, πάω Ταύρο. Στο κινήτρο. Πας Ταύρο, ωραία. Οπότε αφού κατεβαίνεις κάτω, να ξέρεις ότι και Καλιθέα μπορείς να βρεις και Πειραιά μπορείς να βρεις και Γλυφάδα μπορείς να βρεις τα οπτικά Φάσμα για να πας εκεί για να πάρεις το ζευγάρι με τα γυαλιά. Ωραία, θα κάνω και την βόλτα μου. Θα κάνεις και την βόλτα σου, να μας πεις μόνο, να μας πεις σε ποιο μαγαζί. Σου προτείνω να πας στον Πειραιά. Θα τρελαθείς με Πειραιά, καλύτερα. Μαγαζί κόσμημα. Ο ήλιο, εντάξει, μόνο εντάξει, ο Πειραιάς είναι ό,τι καλύτερο. Ωραία, είναι πάρα πολύ ωραία, Σοφία μου. Είσαι παντρεμένο, ελεύθερος ή τι είσαι? Ελεύθερη. Θα σε δώσω. Έχεις κάποιο φλερτ αυτή την εποχή? Κάτι γίνεται. Έχεις κανένα ραβωνιάρι? Όχι, ραβωνιάρι δεν έχεις. Όχι, εντάξει. Όχι, θα σε δώσω, τελείως. Πόσο χρόνο? Είναι πολύ καλή. Δεν ρωτάω ηλικίες εγώ. Ας τις αμέσως εσύ πώς γνωρίζεις. Να δούμε τι θα βρούμε. Όχι, λοιπόν, τι μεγαλούτσι, παιδιά, ακούγεται. Η κοπέλα είναι έξω καρδιά. Λοιπόν, Σοφία, κάτσε να μαντέψω. Λοιπόν, εσύ έτσι όπως ακούω τη φωνή, σε κάνω μελαχρινή πρώτα απ' όλα είσαι. Όχι, δεν είμαι μελαχρινή. Είσαι Ξανθιά. Εγώ το κατάλαβα. Είμαι Ξανθιά, ναι. Θα σε κρατήσω για μένα τότε. Εντάξει, λοιπόν, η Ξανθιά έχεις καστανό μάτι όμως. Όχι, έχω καστανό. Είναι ακριβώς όπως αρέσουν οι Ξανθιές με τα μάτια. Ξανθιά γαλανομάτα, θα τρελαθώ. Τι ύψος έχεις? 1,75 σε κόβω. Όχι. 1,64. Έχεις πέσει όλα μέσα όμως. Μπράβο. Σταματήστε μωρέ όλες, χαλιάντρες, σταματήστε πια. Εντάξει, δεν μπορώ να Άλλο πες για την κοπέλα, άλλο. Λοιπόν, είναι 60. Το ζώδιο βρες. Το ζώδιο είναι... Εξωκαρδιά πρέπει να είναι. Είναι λιοντάρι. Παρθένος. Καμία σχέση και τι... Γιατί καμία σχέση, τι πλέον? Δεν ξέρω. Ύψος είπε, 1,64. Κιλά είναι 52. 52 είμαι, ναι.
Στα κιλά καταλαβαίνω. Στα άλλα μπορεί να μην. Αλλά στα κιλά τελείωσε. Τι δίνω τη Σοφία αυτή τη στιγμή? 9-2. Τη Σοφία όποιος θέλει να την πάρει. 9-2-3 κενό. Τώρα το μήνυμά σας στο 19.000 να γίνει δουλίτσα. Ή τηλεφωνικά στο 2-10. Τηλεφωνικά θα τη δώσω. 48-33-9-2-3. Λοιπόν, θα γίνει δουλίτσα. Δίνω τη Σοφία. Δεν τελειώνω την εκπομπή αν δεν δοθεί. Τελείωσε. Κυρία Σοφία μου, έχει και γυαλί καινούριο τα φάσμα. Συμφέρει από όποια πλευρά για τη δεις. Άκου τώρα τι μου είχε. Ξανθιά γαλανομάτα κούκλα. 2-10-48-33-9-2-3. Τηλεφωνήστε μας.